Μια τελευταία, είδαμε ότι έχετε ασχοληθεί με μαθηματικά, σκηνοθεσία, συγγραφή. Βρήκατε κάποιο κοινό παρονομαστή σε όλα αυτά και έτσι ασχοληθήκατε? Είμαι εκφύσεως πολυσχηδής, που είναι και το πρόβλημά μου. Δηλαδή, ξέρετε, καμιά φορά το βρίσκω, το έχω ζήσει σε πολλά στάδια της ζωής μου και μεγαλώνοντας, ξέρετε, επειδή έχει κανείς και αίσθηση περιορισμένου χρόνου όσο μεγαλώνει και προτεραιοτήτων, θέλω να ασχολούμαι μόνο με το γράψιμο. Γιατί όλα τα αγαπώ. Μου λένε, δεν θα ήθελες να κάνει μια ταινία? Την αγαπώ πολύ. Ας πούμε, πρόπερση που έκανε ένα φιλμάκι, αν το έχετε δει στο website, για το making του Logicomics, που ουσιαστικά το σκηνοθέτησα εγώ 20 λεπτά, αυτό το καταχάρηκα, ας πούμε. Μαθηματικά δεν έκανα ποτέ, δηλαδή σπούδασα μαθηματικά, δεν είμαι μαθηματικός, έχω ασχοληθεί με αυτά γράφοντας ή τώρα αυτή την έρευνα. Με ενδιαφέρει η έρευνα, αυτό δεν χάρηκα πολύ αυτή την εργασία που έκανα για τα αρχαία μαθηματικά και τη χρώσταγα στον εαυτό μου. Δηλαδή ήθελα πάντα να βρω τι διάλογο έχει γίνει και με την απόδειξη και να έχω τη δική μου άποψη. Αλλά νομίζω το μόνο που μπορώ να πω με σιγουριά κάποια είναι ότι έχουν πολύ περισσότερα κοινά από ό,τι νομίζει κανείς όλες αυτές οι διαδικασίες, και σίγουρα ότι η μαθηματική μου παιδεία με βοήθησε στο να αντιμετωπίζω το γράψιμο και όλα τα άλλα πράγματα που κάνω τα καλλιτεχνικά με κάποια οργάνωση σκέψης, η οποία βέβαια ώρες είναι και πρόβλημα. Καμιά φορά θαυμάζω εν τη αφελία τους, ας πούμε, κάποιους που μπορούν να κάτσουν και να γράψουν ένα μυθιστόρημα χωρίς να σκεφτούν τίποτα. Και εγώ μπορώ να το κάνω, όπως έκανα το Δύο Πέτρων, αλλά το δουλεύω μετά, το διορθώνω. Όπως, ας πούμε, ξέρετε, το blind spot, το σκοτεινό σημείο που έχουν όλοι οι συγγραφείς, κυρίως οι καλλιτέχνες, είναι στο να κρίνουν το δικό τους έργο. Δηλαδή συνήθως δεν μπορούν να το δουν. Δηλαδή εγώ είμαι εξαιρετικός, δεν θα έλεγα ότι είμαι τίποτα για μένα, για τις ιδιότητες μου, δεν θα περιέγραφα τις κύριες, αν είμαι καλός ή κακός, δεν είναι δικιά μου για να το ξέρω, ούτε να το κρίνω, ούτε πιστεύω. Και οι καλλιτέχνες είναι φύση ανασφαλής, αλλά είμαι πολύ καλός να μου δώσει κάποιος το βιβλίο του και να του πω πριν το δημοσιεύσει, κόψε, άλλαξε, editor που λένε. Είμαι τέλειος. Και κάποτε μου είχε πει κάποιος, αν ήθελες ένα δώρο από το Θεό στη συγγραφική σου ζωή να σου δώσει, ποιο θα ήταν? Στη συγγραφική σου ζωή, όχι γενικώς. Είπα να είμαι τόσο καλός editor του εαυτού μου όσο είμαι των άλλων. Γιατί όταν είναι αυτό σου δεν βλέπεις.